Καλησπέρα. Όπως σας είχα αποσχεθεί, σήμερα θα μιλήσουμε για το Under the Sign of Black Mark, το τρίτο άλμπουμ των Courthon και τον Bathory, το οποίο για μένα είναι ο πατέρας του Black Metal ήχου, όπως τον ξέρουμε σήμερα. Δεν υπάρχει καμία αμφιβολία γι' αυτό. Και η μεγάλη ευφυΐα του Courthon έγκυται στο γεγονός ότι συγκεκριμενοποίησε αυτόν τον ήχο. Γιατί στη δεκαετία του 80 ο όρος Black Metal υπήρχε, αλλά δεν υπήρχε για να καθορίσει συγκεκριμένα ένα μουσικό είδος. Αυτός ο όρος υπήρχε ανάμεσα στους όρους thrash, υπήρχε ανάμεσα στους όρους heavy, speed, death ακόμα και ούτω καθεξής. Δεν υπήρχε δηλαδή για να δώσει ένα όρο σε μια συγκεκριμένη μουσική ταυτότητα. Αυτό το πράγμα λοιπόν το πήρε ο Courthon και έδωσε μια συγκεκριμένη ταυτότητα. Λοιπόν, ο δίσκος ηχογραφήθηκε, όπως είπαμε, φθινόπωρο του 86, χειμώνα του 87, έτσι, στα Heaven Shore Studio, τα θρυλικά εκείνα Heaven Shore Studio, με το παραγωγό τον ίδιο τον Courthon και τον πατέρα του, έτσι, όπως πάντα, τον Forsberg. Ο Στέφαν που έπαιζε στο προηγούμενο άλμπουμ, το The Return, έφυγε. Και στη θέση του ήρθε ένα πρόσωπο κλειδί, ο νέος drummer, ο Paul Pelle Lundberg συγκεκριμένα, ο οποίος θα εισάγει τον Courthon και στην κλασική μουσική, έτσι, και και στους Manowar. Θα δούμε παρακάτω πώς έγινε αυτό. Το artwork είπαμε ότι συντελέστηκε μέσω ενός bodybuilder, ο οποίος εμφανίζεται στο εξώφυλλο, και η οποία φωτογραφία τραβήχθηκε στη Βασιλική Όπερα της Στοκχόλμης, όπως βλέπετε και στο εξώφυλλο, ανάμεσα σε δύο πράξεις. Πήρε ο Courthon εκεί το διάσημο εκείνη την εποχή, το bodybuilder. Το όνομά του το μικρό ήταν Leif, δεν κάνω λάθος. Τον έβαλε εκεί, του βάλε και τη μάσκα της κατσίκας και με το κόκαλο, να κρατάει εκείνο το κόκαλο, το σήμα κατά τεθέν του Courthon, το οποίο ήταν ακόμα αποσυντηθέμενο, το κόκαλο το τεράστιο εκείνο του βοδιού. Και ο Courthon είχε βάλει και κάποιες γνωστές του φίλες από κάτω στη φωτογραφία, να κάνουν τις οπαδούς, ας το πούμε, του σατανά. Ήταν γυμνές με περούκα, γιατί δεν θέλανε και αυτές οι ίδιες να αναγνωριστούν. Αλλά τελικά η λήψη φωτογραφίας δεν μπόρεσε να χωρέσει και τις κοπέλες και βγήκε αυτή η φωτογραφία που γνωρίζουμε σήμερα. Επίσης, για αυτή τη φωτογραφία ο Courthon εμπνεύστηκε από το πίνακα του Φραντσίσκο Γκόγια, του Ισπανού, το Witch's Sabbath. Πήρε αυτόν τον πίνακα, εμπνεύστηκε από αυτόν και προσπάθησε να αποτυπώσει έτσι μια παρόμοια φωτογραφία. Δεν ήθελε ο Courthon δηλαδή να βάλει κάποιες ζωγραφιές που κάνανε έτσι πολλά heavy metal group της εποχής, ειδικά στη Σουηδία, κάτι φτηνό. Ήθελε κάτι πιο εντυπωσιακό, έτσι, κάτι πιο επικό, πιο μεγαλειώδες, και πιστεύω ότι το πέτυχε μια χαρά και πολύ νομίζαμε ότι ήταν ένας πίνακας ζωγραφικής. Προχωράμε. Ο δίσκος είναι ένας φόρος τιμής, τα λέγαμε, και στην Elizabeth Bathory, την οποία πήρε και το όνομά του Courthon, και με αυτόν τον τρόπο ήθελε να δείξει ο Courthon ότι δεν πήρε το όνομά του από το Countess Bathory των Venom, και έπρεπε και αυτός να δώσει και αυτός ένα φόρο τιμής στην κόμισσα, την αιματοβαμμένη κόμισσα που τον ενέπνευσε. Να πούμε ότι για όσον αφορά τα κομμάτια, το Nocturnal Obeisance που ανοίγει το δίσκο ήταν ένας πειραματισμός του Courthon. Βρήκε ένα παλιό Roland εκεί synthesizer παρατημένο στο Heaven Shore Studio και το χρησιμοποίησε, και έτσι βγήκε αυτός ο απόκοσμος ήχος που γνωρίζουμε σήμερα. Για να προχωρήσουμε τώρα και στα κομμάτια, θα λέγαμε ότι το Massacre ξεκινά και μπαίνει δυναμικά και μας παίρνει τα κεφάλια στην κυριολεξία, σαν να πέφτει ο ουρανός. Πραγματικά μας
μας έδωσε να καταλάβουμε γιατί ο Κουόρθον θεωρείται ο πατέρας του black metal. Δεν υπήρχε εκείνη την εποχή τέτοια ταχύτητα. Δεν υπήρχαν τέτοια εφιαλτικά φωνητικά. Δεν υπήρχε τίποτα από όλα αυτά. Είναι ο ορισμός του black metal, όπως και όλος ο δίσκος. Και αναφέρεται μάλιστα, να κοιτάξω και τις σημειώσεις μου, αναφέρεται μάλιστα στον ατυχή πόλεμο του στρατού των Ηνωμένων Πολιτειών, με ένα σύνταγμα από φυλές Ινδιάνων που υπέστησε τρομερή ήττα τότε το αμερικάνικο σύνταγμα. Σε αυτό αναφέρεται ο Κουόρθον και το κάνει πάρα πολύ παραστατικά. Μπορούμε να πούμε ότι είναι και μια εισαγωγή και στο επικό metal, μέσα σε όλη αυτή την black μαυρίλα. Ο Κουόρθον μας εισάγει και στο επικό στοιχείο σιγά σιγά. Έτσι, καμία αμφιβολία περί αυτού. Το Woman of Dark Desires είπαμε ότι αναφέρεται στην Κόμισσα Μπάθορη, ένας φόρος τιμής. Μάλιστα εδώ έχουμε και τα ατμοσφαιρικά περάσματα από το Roland πάλι. Και όπως έχει πει και ο ίδιος ο Κουόρθον, είναι αρκετά εμπνευσμένος σε αυτό το κομμάτι από το Machine Gun του Saxon. Ήταν και μεγάλος οπαδός του Saxon. Τι να λέμε τώρα. Call from the Grave. Εδώ εμπνεύστηκε από το Funeral March του Chopin, αλλά το έκανε εδώ και μια παραλλαγή ο Κουόρθον με τους στίχους βασικά περισσότερο, όπου ξυπνάει ένας ατυχής μέσα στον τάφο του και από τη φρίκη και τον δρόμο παρακαλάει τον Θεό να τον ξαποστείλει μια ώρα νωρίτερα. Είναι μια ιστορία η οποία έχει και μια βάση, έτσι πολλά τέτοια γεγονότα είχαν συμβεί και στην Βόρεια και στην Κεντρική Ευρώπη με τις νεκροφάνειες, όπου ξυπνάγανε κάποιοι άνθρωποι μέσα στον τάφο στην κυριολεξία, γιατί δεν ήταν στην πραγματικότητα πεθαμένοι. Κάποιοι καταφέρανε να βγούνε, εξού και πολλοί από αυτούς αντιμετωπιστήκανε σαν βρικόλακες ηλικάνθρωποι στις λαϊκές δοξασίες αυτών των χωρών. Προχωράμε Guimanthorn, που ήταν ένα κομμάτι το οποίο μάλιστα μας εισάγει και στην σκανδιναβική μυθολογία, δειλά-δειλά. Όπως είπαμε, από εδώ ξεκινάνε έτσι το Viking epic metal των Bathory, δειλά-δειλά, έτσι. Λοιπόν, όλα αυτά τα κομμάτια ήταν η Side Darkness, περνάμε στη Side Evil, Enter the Eternal Fire, το πρώτο επικό κομμάτι των Bathory, το οποίο ασχέτως αν είναι σατανιστικής υφής, έχει ένα καθαρά Manowar υπόβαθρο. Μπορούμε να πούμε ότι έχει επηρεαστεί και από τους στίχους και στους στίχους και στην μουσική από τους Manowar, και συγκεκριμένα από στο Bridge of Death, και ήταν μια ιδέα μάλιστα του Warmth, έτσι, ο Paul Lundberg. Θα πούμε παρακάτω για αυτόν τον τύπο, ο οποίος είπαμε ότι, ξαναλέω, ότι ήταν ένα πρόσωπο κλειδί για τη μεταξέλιξη του Κουόρθον. Προχωράμε, Chariots of Fire. Εδώ μιλάει πάλι για το πυρηνικό ολοκαύτωμα, όπως το Total Destruction. 30 Candles, νομίζω ότι είναι το μόνο σατανιστικό κομμάτι, καθαρά σατανιστικό κομμάτι του δίσκου. Τυπική εκείνη θεματολογία του Κουόρθον. Αργόσυρτο, εντυπωσιακό θα έλεγα. Και ο δίσκος κλείνει με το Of Doom, ένα κομμάτι το οποίο αφιερώνεται στους οπαδούς του Κουόρθον και τον Bathory, που το στήριξαν πάρα πολύ. Να πούμε εδώ για τον Paul Pelle Lundberg, ο οποίος ενώ το υπόβαθρό του ήταν κυρίως τον Kiss, τον Van Halen, τον David Bowie, ήταν κυρίως hard rock, punk. Παρ' όλα αυτά είχε και τις καταβολές του και στην κλασική μουσική.
Και όπως είπαμε είναι το πρόσωπο κλειδί για τη μετεξέλιξη του Κόρθον. Καμία αμφιβολία ως προς αυτό. Ο Βόρνθ, ο οποίος συνόδευσε τον Κόρθον στις 28 Μαΐου του 1987 στο Heavy Sound στη Στοκχόλμη να υπογράψει μερικά αυτόγραφα για τους οπαδούς των Bathory. Πριν από αυτό τα είχαν τσούξει πάρα πολύ με βότκες. Μετά πήγανε μεθυσμένοι να πάνε να υπογράψουν εκεί τα αυτόγραφα στο Heavy Sound. Υπάρχει και ένα συγκεκριμένο βιντεάκι το οποίο θα το βάλω στα link από κάτω. Πολλοί μπερδεύανε και τον Βόρνθ με τον Witch Hunter, γιατί όντως υπήρχε μια αλληλογραφία του Witch Hunter τότε με τον Κόρθον. Ήθελε ο Κόρθον να αναλάβει τα drums, αλλά για κάποιους λόγους δεν έγινε αυτή η συνεργασία και η λαϊκή φαντασία οργίασε. Πάντως μοιάζει πάρα πολύ, αλλά εντάξει, νομίζω ότι μόνο και στην ομοιότητα λύγει το πράγμα, δεν νομίζω ότι υπάρχει κάτι άλλο παραπάνω. Ο οποίος Βόρνθ υπάρχει και στο εξώφυλλο, μάλλον στο Gatefold, στην κλασική φωτογραφία στο Bloodfire Death. Είναι καριστερόν του Bathory, όπως κοιτάμε την φωτογραφία. Και προχωράμε. Υπήρξαν και κάποιες φωτογραφίσεις σε εκείνη την περίοδο του Κόρθον και στην Αγγλία. Οι θρυλικές εκείνες φωτογραφίσεις με το Fiery Breathing ήταν στην ουσία κάτω από ένα σιδηροδρομικό σταθμό στην Αγγλία, στο Λονδίνο, τώρα δεν θυμάμαι καλά, και τις είχε τραβήξει κάποιος φωτογράφος του Kerrang, δημοσιογράφος, φωτογράφος, αν θυμάμαι καλά, εκεί με τα ουίσκια εκεί πέρα, με το Johnny Walker, με το κόκαλο πάλι, το γνωστό κόκαλο, το οποίο το είδαμε και στη φωτογραφία του Bodybuilder στο εξώφυλλο του δίσκου. Και έκανε και ένα ταξίδι εκείνη την εποχή στην Αμερική, βρέθηκε και στο Los Angeles ο Κόρθον, και εξού και η γνωστή φωτογραφία με τους Slayer. Να πάμε πίσω πάλι εκεί στο Heavy Sound, ήταν και ο γνωστός μας πέλη εκεί τον Dead, ο οποίος βγήκε μια φωτογραφία εκεί με τον Βόρνθ και με τον Κόρθον. Και μάλιστα εκείνη η μέρα, εκτός από το πιωτό και τα αυτόγραφα, ο Λούντμπεργκ είχε την ιδέα να πάνε και σε ένα show το Manowar που γινόταν την ίδια μέρα το βράδυ. Και μάλιστα όταν είδανε κάποιοι οπαδοί, αναγνωρίσανε τον Κόρθον στον εξώστη, όπως αναφέρει και ο ίδιος ο Κόρθον, φωνάζανε ρυθμικά Bathory. Και όταν συνάντησε μάλιστα τον Joe DeMaio Κόρθον μετά από 3 χρόνια κάπου στο Λονδίνο, του είχε αναφέρει αυτό το γεγονός ο Κόρθον, αλλά εντάξει, ο Joe DeMaio τώρα του λέει εγώ δεν κατάλαβα τίποτα. Εντάξει, είτε κατάλαβε, δεν κατάλαβε. Τώρα γνωρίζουμε τώρα πως σκέφτεται και ο Joe DeMaio. Με λίγα λόγια, τέλος πάντων, θα λέγαμε ότι αυτή η συναυλία, κατά την προσωπική μου γνώμη, ήταν η μίση του Κόρθον μετά την ηχογράφηση του δίσκου, που είχε αρχίσει να βάζει τα στοιχεία από τους Manowar. Ήταν και η μίση η οπτική στους Manowar. Αυτά με λίγα λόγια, παιδιά. Χαιρετίζουμε τον τρίτο δίσκο των Bathory σαν το πατέρα του Black Metal. Δεν υπάρχει καμία αμφιβολία περί αυτού. Συγκεκριμένα θα μιλήσω, ξαναλέω πάλι, για το δεύτερο κύμα του Black Metal. Έδωσε συγκεκριμένο ήχο και κατεύθυνση. Αυτό ήταν το μεγάλο επίτευγμα του Κόρθον, ο οποίος γέννησε 2 σκηνές. Έτσι. Και όπως ανέφερα, ο τρίτος αυτός δίσκος είχε μέσα του και είχε μέσα του ήδη και άλλα παρακλάδια του Black Metal. Υπάρχει ήδη το War Metal μέσα, υπάρχει ήδη το Epic Metal μέσα, υπάρχει το ατμοσφαιρικό Metal, υπάρχει το παδικό Metal.
Όλα αυτά έτσι σε ένα και μόνο δίσκο. Και να αναφέρω έτσι σαν επιμήθειο ότι ο Κόρτον ονόμαζε τη μουσική τότε τη δική του death metal για τον απλούστατο λόγο ότι δεν ήθελε πάλι να συγκριθεί πάλι με τους Venom, οι οποίοι είχαν, ας το πούμε, είχαν δώσει και τον όρο black metal. Γι' αυτό ονόμαζε τη μουσική του death metal περισσότερο παρά black metal, αλλά ήξερε κατά βάθος ότι αυτό που έπαιζε ήταν black metal και όχι σκέτο death metal. Για την ιστορία να αναφέρω ότι δεν ήταν οι Venom αυτοί που βαφτίσανε τον ήχο τους, πρώτοι που βαφτίσανε τον ήχο τους black metal. Το είχαν κάνει άλλοι και πριν από αυτούς, έτσι, και με τον τίτλο μάλιστα Black Metal Masters, σε demo του 1980, η Holy Moses, έτσι, οπότε χρονολογικά μάλλον οι Venom έρχονται δεύτεροι και σε αυτό το κομμάτι. Λοιπόν, αυτά και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Μέχρι τότε να περνάτε καλά. Χαίρετε.